Και κλείνουμε. Ελάτε λίγο. Μαγική μέσα μου μιλάει, κάτι πάει να μου πει, την ακούω, μιλάει μια φωνή μαγική που μου λέει ψηλά όσο μπορείς, ένα φως μ' οδηγεί και τα ακολουθώ που με πάει, που θα βγει δεν μπορώ να βρω μια φωνή όσο μπορείς, πιο ψηλά και θα με βρεις. Για ένα όνειρο σου λέει, για ένα όνειρο πεθαίνουμε. Κανένας δεν μπορεί ποτέ ποτέ να μου πάρει το όνειρο που λέει.
Είναι από αυτές τις φορές που... Είναι όμως πολύ σημαντικό και είναι μια ευχαριστία προς το Σωματείο ΕΛΕΠΑΠ που μαζί είμαστε σήμερα εδώ. Πρόεδρε. Τι ωραία που τα είπατε, σας άκουγα μέσα. Ήθελα κι εγώ να πω μερικά, αλλά με καλύψατε. Θέλω να σας ευχαριστήσω όμως που για άλλη μια φορά συναντιόμαστε παρέα για αυτόν τον όμορφο σκοπό, ιερό όπως τον είπατε εσείς, γιατί οτιδήποτε έχει να κάνει με η προσφορά μας προς τα παιδιά είναι πολύ γλυκό και όμορφο και απαραίτητο. Γιατί τι ξέρουν αυτά, έτσι δεν είναι? Εμείς πρέπει να βοηθήσουμε. Και εγώ σας ευχαριστώ που με διαλέξατε για άλλη μια φορά να κάνουμε αυτή τη βραδιά πραγματικότητα και να βρεθούμε όλοι εδώ. Όλοι εδώ. Έχουμε κάνει πολλά πράγματα μαζί και θα ήθελα να κάνουμε κι άλλα. Αλλά αυτό δεν ξέρω αν θα μπορέσει να ξαναγίνει σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Δεν ξέρω τώρα, το Ηρώδειο είναι μαζί με εσάς. Και το Ηρώδειο σκέτο όμορφο είναι πάρα πολύ. Αλλά πόσο μάλλον με εσάς μαζί. Είναι ό,τι πιο μαγικό μάλλον έχω ζήσει ποτέ μου, φαντάζομαι. Σας ευχαριστώ. Εσείς γιορτάζετε 16 χρόνια, εγώ γιορτάζω 50. 50 χρόνια. Πώς να είναι αυτά, Εύχομαι σε όλους να το γευτείτε αυτό, όμορφα στη ζωή σας. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό και τυχερό γιατί βρέθηκα στον χώρο της μουσικής. Ο κόσμος της μουσικής είναι μαγικός. Και είναι πολλά τα χρόνια. Θυμάμαι το 1973 όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα, από την Κύπρο. Δεν ήμουν ψαρωμένη καθόλου, ίσα-ίσα. Ούτε ψωνισμένη όμως. Απλά ήθελα να ξεδιπλώσω αυτό το όνειρο που είχαν και οι γονείς μου για μένα και γι' αυτό τους ευχαριστώ που ήταν τόσο γενναίοι γονείς. Πλανήθηκα έτσι για αρκετά χρόνια, τα πρώτα μου χρόνια, στον ελληνικό χώρο. Ψαχνόμουν. Έψαχνα έτσι να δω τι θα πω, τι μ' αρέσει να λέω. Και παρόλο που είπα όμορφα τραγούδια, δεν ήμουν εγώ ακόμα. Το βρήκα μετά. Πώς το πω μετά αυτό. Θα αρχίσω όμως από ένα τραγούδι που ήταν από τα πρώτα που ηχογράφησα και το διαλέγω πάντα έτσι με αγάπη και συγκίνηση γιατί το ξέρω θα γίνει αυτό. Βάλαμε όλα αυτά τα πράγματα πάνω μου. Θα προτιμούσα να βγάλουμε ένα blue jean τώρα και ξυπόλυτο εδώ μέσα, αλλά δεν πειράζει. Ωραίο είναι το φόρεμά μου. Εγώ άρεσε να φοράω φορέματα, είναι εντάξει. Λοιπόν, τι έλεγα. Ναι, θα πω από τα πρώτα μου τραγούδια που ηχογράφησα τότε βινίλια ήταν όλα έτσι και λέω και κάτι κασετούλες. Αλλά με συγκινεί πάντα η εικόνα που έχω στο μυαλό μου με την οικογένειά μου. Ακόμα νομίζω δεν είχε έρθει ο πατέρας μου στην Ελλάδα. Και ήμασταν με την μητέρα μου και τις δύο αδελφές μου σε ένα μικρό διαμέρισμα στην Κυψέλη. Κερκύρας 114 θυμάμαι. Και είχαμε κάτσει έτσι στο πάτωμα και ακούγαμε το δίσκο που είχε βγει. Και το τραγούδι αυτό το πρώτο που μου χάρισε ο Σταύρος Κουλιουντζής και ο Άκος Δασκαλόπουλος. Αχ, περιστέρι μου για πολλούς, σ' αγαπώ για μένα. Που έχω κουραστεί να την περιγράφω. Αλλά ίσως ήταν και το πρώτο μου έτσι, τι να πω, χαλαρωτικό χαμόγελο, γιατί συνάντησα, αναγνώρισα αυτό που θα ήθελα να κάνω στην υπόλοιπη μου ζωή. Τότε ήταν νωρίς βέβαια, συναντηθήκαμε έτσι για λίγο σε κάποια τραγούδια. Ένα από αυτά θα σας πούμε, θα σας ερμηνεύσω λίγο μετά. Και κάναμε λίγο παρέα. Το φοβόμουν. Το φοβόμουν. Αυτό το φόβο που σου αρέσει όμως, που σε ελκύει και φοβάσαι να το κουμπείς, αλλά ξέρεις ότι εκεί είναι όλη η ενέργεια. Τέλος πάντων, τα πρώτα 10 χρόνια ήμασταν έτσι δειλά, φίλοι,
κάπως. Φίλοι Σύλλας δεν ήμασταν ποτέ, εντάξει. Και μετά όμως, το 1983, που από τότε μαζί του μετράω 40 χρόνια, ξέρεις κάτι, δεν θέλω να μιλήσω σε τρίτο πρόσωπο. Έχω πει πολλές φορές για τον Καρβέλα, πολλά. Θα σου μιλήσω σε πρώτο πρόσωπο σήμερα. Το αντέχεις? Σε ευχαριστώ πολύ. Θα ασχοληθώ με τον Καρβέλα. Νίκο μου, σήμερα εσύ έχεις άγχος για μένα? Θέλω να σου πω ότι εδώ πέρα, απόψε, ανεβαίνουμε παρέα. Είμαστε μαζί, σε αυτή εδώ τη σκηνή. Δεν σε κάνω κανένα πλατήρι, ούτε εσύ σε μένα. Εμείς είμαστε ένα και το ξέρεις. 40 χρόνια, όχι, 50 ήταν τα πρώτα 10. Έκανα και άλλα πράγματα τότε, αν θυμάσαι. Από το 83 και μετά όμως ήτανε... Ναι. Ναι, το είπα πριν, αλλά δεν μ' ακούς. Είμαστε έξι να τσακωθούμε τώρα. Γιατί αυτό συμβαίνει με τον ήλιο και μετά τα φτιάχνουμε με ένα μαγικό τρόπο. Λοιπόν, εκεί ναι, είπαμε 2-3 τραγουδάκια τέτοια, έγραφες και σε άλλους αυτά. Μετά γίναμε αποκλειστικοί εραστές μουσικής. Το 83 λοιπόν συναντηθήκαμε πλέον, γίναμε και ζευγάρι. Δεν ξέρω αυτό αν ήταν καλό ή κακό στη ζωή μου. Αλλά η μουσική μας σχέση νομίζω ότι δεν σηκώνει κουβέντα. Βέβαια, για να έχουμε κάνει ό,τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, πατέρας, ναι. Τίποτε άλλο. Άσε με λίγο να μπω στον ρόλο μου. Λοιπόν, μου γράφεις ασταμάτητα από τότε και σε ευχαριστώ γι' αυτό, και ευτυχώς δηλαδή. Ο Νίκος, με μια κουβέντα θα το πω, μια φράση μάλλον, με τη μουσική του, πιστεύω ότι μου ζωγράφισε όλο μου το καλλιτεχνικό πορτρέτο και αυτό που θα ήθελα να είμαι σήμερα. Σήμερα λοιπόν θα πούμε μερικά από τα ωραίτερα μας τραγούδια, θα δουλέψω. Και θα σου αφιερώσω αυτό το τραγούδι που νομίζω είναι από τις ωραίτερες δημιουργίες που έχουμε φτιάξει παρέα, εγώ σαν φωνή και εσύ η μουσική μου. Τη μουσική του ανέμου, Νίκο.